Ο κάθε άνθρωπος γεννέται με την ικανότητα του δασκάλου. Μάλιστα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην γεννέται με την ικανότητα του δασκάλου. Αυτό το παρατηρούμε και στα άλλα πλάσματα της φύσης. Η αλεπού είναι ωραία δασκάλα για τα αλεπουδάκια και τους μαθαίνει πολλά κολπάκια για τη ζωή. Η κλώσσα είναι δασκάλα για τα κλωσόπουλα. Βλέπετε, τα παίρνει και τα οδηγεί και αυτά από γύρω, και όταν βρει τροφή και μαζεύονται όλα ένα γύρο. Δηλαδή η φύση του δασκάλου υπάρχει μέσα στην πλάση. Το θέμα είναι να την αφήσουμε τη φύση αυτή να φανερωθεί. Τη στραγγαλίζουμε και πιο πολύ τη στραγγαλίζουμε με κάποια βιβλία, λέγονται διδακτικά, παιδαγωγικά κλπ. Δεν τα αρνούμε, τα θέλω και αυτά. Αλλά έρχονται και πνίγουν το δάσκαλο. Σημαντικός πάντως είναι ο δάσκαλος με δέλτα κεφαλαίο ή με όλα κεφαλαία, που ξέρει το αντικείμενο, πρώτα, τους είδατε, που ξέρει το γνωστικό αντικείμενο, το είπαν οι μαθητές, το είπαν, που ξέρει πρώτα το γνωστικό αντικείμενο, που αγαπάει τα παιδιά και που έχει παιδεία. Γιατί μπορεί να τα ξέρει, μπορεί να τα αγαπάει, αλλά αν δεν έχει παιδεία, καλλιέργεια, δεν είναι εύκολο να τα προσφέρει. Ο δάσκαλος που έμαθε τα παιδαγωγικά από ένα βιβλίο είναι ανεπαρκής. Εφαρμόζει βιβλία. Ο δάσκαλος που έχει παιδεία βρίσκει νέους τρόπους διδασκαλίας και επικοινωνεί καλύτερα με τα παιδιά και τα εμπνέει και τα οδηγεί, ώστε